Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι. Σήμερα θα προσπαθήσουμε να κάνουμε βουτιά στο μυαλό ενός καταθλιπτικού ατόμου και να μάθουμε τι σκέψεις κάνει για τον εαυτό του και πώς νιώθει για αυτόν. Τι σκέψεις κάνει για τους άλλους ανθρώπους και τι πιστεύει για τη ζωή του και για το μέλλον του. Πάμε να απαντήσουμε στην πρώτη ερώτηση. Πώς νιώθει για τον εαυτό του και τι σκέφτεται ένας άνθρωπος με κατάθλιψη. Ένας άνθρωπος με καταθλιπτική διάθεση νιώθει ανεπαρκής, ανασφαλής και άχρηστος. Αισθάνεται ότι δεν είναι ικανός να καταφέρει τίποτα. Κατηγορεί τον εαυτό του ότι έχει κάνει πολλά λάθη και έχει αποτύχει στους περισσότερους τομείς της ζωής του. Νιώθει ανάξιος, ότι δεν μπορεί να κάνει τίποτα σπουδαίο και τίποτα αξιόλογο και ότι δεν αξίζει τίποτα γι' αυτό. Επίσης αισθάνεται ανεπιθύμητος, προβληματικός και ότι άλλοι τον βλέπουν ελαττωματικό και διαφορετικό. Με αποτέλεσμα να αισθάνεται μόνος του, αβοήθητος και ανήμπορος. Η κενότητα που νιώθει δεν του αφήνει περιθώριο να νιώσει χαρά και ευχαρίστηση. Πάμε να απαντήσουμε στη δεύτερη ερώτηση. Ένας άνθρωπος που πάσχει από κατάθλιψη, τι συναισθήματα έχει για τους άλλους ανθρώπους και τι σκέφτεται για αυτούς. Ένας άνθρωπος που έχει καταθλιπτική διάθεση πιστεύει ότι ο κόσμος γύρω του είναι κυρίως κακός. Δεν εμπιστεύεται κανένα. Αισθάνεται ότι οι άλλοι δεν τον αποδέχονται και έχουν παράλογες απαιτήσεις από αυτόν. Επίσης, θεωρεί ότι οι άλλοι αδιαφορούν για αυτόν, ότι τον ζηλεύουν ή τον τσομπολεύουν. Νομίζει ότι οι σύντροφοί του και οι φίλοι του, ότι δεν τον αγαπούν, θα τον προδώσουν, θα τον εξαπατήσουν και στο τέλος θα τον εγκαταλείψουν. Πάμε να απαντήσουμε στην τρίτη ερώτηση. Πώς βλέπει τη ζωή του και το μέλλον του ένας άνθρωπος με καταθλιπτική διάθεση. Ένας άνθρωπος που πάσχει από κατάθλιψη βλέπει το μέλλον του περιορισμένο και δυσίωνο. Δηλαδή δεν έχει ελπίδα ότι τα πράγματα θα γίνουν καλύτερα. Τα βλέπει όλα μαύρα. Δεν θεωρεί ότι θα φτιάξει κάτι στη ζωή του. Έχει απεσιοδοξία για τα πάντα, δεν βρίσκει σκοπό και νόημα ζωής. Όλα τα πράγματα είναι άδεια.